Έχουμε και Κύπριους καλλιτέχνες, νέους που προσπαθούν. Καλωσορίζουμε λοιπόν στο στούντιο τη Μαρία Τσαουσή και την Μαρία Ευθυμίου. Τα κορίτσια φτιάχνουν ένα project, ένα ντοκιμαντέρ που έχει να κάνει με το κυπριακό. Για να δούμε πώς το ανταλαμβάνονται, πώς το αντιληφθήκαν. 195 μέτρα. Ναι, πολύ σωστά. Καλώς Τι ήρθατε. σημαίνει, τι συμβολίζει, να τι σας συμβολίζει. ευχαριστήσουμε για την πρόσκληση και να σας ευχηθούμε καλή αρχή. Λοιπόν, το project μας είναι μια ανεξάρτητη παραγωγή. Αποτελείται από Κύπριους και Ιταλούς συντελεστές. Η ιδέα ξεκίνησε πριν από 1 χρόνο, όταν οι Ιταλοί συντελεστές μας επισκέφθηκαν για πρώτη φορά το νησί μας. Τους κινήθηκε η περιέργεια να δουν από κοντά την πράσινη γραμμή. Και εκεί έγινε κάτι το συγκλονιστικό. Η ιδέα που είχα για την Ενωμένη Ευρώπη χωρίς σύνορα κατέρευσε στο λεπτό. Και όταν είδαν την πραγματικότητα εκεί. Ναι, γιατί κατάλαβα και είδε ότι πολύ λίγα γνώριζα για το κυπριακό θέμα και επίσης όχι μόνο οι ίδιοι, αλλά και η υπόλοιπη Ευρώπη. Και έτσι ως filmmakers θέλησαν να προβάλλουν το κυπριακό πρόβλημα μέσα από το δικό τους έργο. Και εσείς πώς αναμειχθήκατε σε αυτήν την ιδέα, κύριε Ευθυμίου? Σε αυτό το project εγώ θα είμαι η set photographer. Δηλαδή θα είμαι πώς συνεχίστηκε η ιστορία εννοώ? Πώς συνεχίστηκε η ιστορία? Πώς συνεχίστηκε η ιστορία που μας είπε η Μαρία Τσαουσή? Ήρθαν οι Ιταλοί λοιπόν στο νησί, ξεκίνησε μια έρευνα για υλικό για τον ντοκιμαντέρ. Στην αρχή η ιδέα ήταν να αποθανατήσουμε διάφορες ιστορίες, προσωπικές ιστορίες ανθρώπων που πέρασαν, το πώς πέρασαν. Εσάς πού σας βρήκαν οι Ιταλοί? Συγγνώμη, να πάρουμε τα πράγματα. Εγώ εργάζομαι στην Ιταλία, είναι συνεργάτες μου. Και από εκεί ξεκίνησε η ιδέα. Μαζί οι τρεις αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε τη μικρή μας έρευνα για να δούμε ανθρώπινες ιστορίες και να ξεκινήσει το ντοκιμαντέρ. Ανθρώπινες ιστορίες από τις δύο μεριές, Ελληνοκύπροι, Τουρκοκύπροι. Αποφασίσαμε να επιλέξουμε μόνο έναν κύριο πρωταγωνιστή, ο οποίος είναι Κύπριος. Και επίσης. Ελληνοκύπριος. Ελληνοκύπριος. Και ο λόγος είναι ότι επειδή θέλουμε να αναδείξουμε προσωπικές ανθρώπινες ιστορίες, μπορεί οποιοδήποτε, ανεξαρτήτου ταυτότητας, να ταυτιστεί με αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να είναι ούτε καν από την Κύπρο. Δηλαδή, μπορεί να πέρασε κάτι παρόμοιο στη ζωή του. Να πούμε ότι στη μεγάλη οθόνη μας βλέπουμε πλάνα από το τρέιλερ του ντοκιμαντέρ. Σε τι στάδιο βρίσκεται τώρα το ντοκιμαντέρ? Λοιπόν, γυρίσαμε κάποιες σκηνές. Γυρίσαμε το πρόμο που βλέπουμε τώρα στην τηλεόραση. Και τώρα είμαστε στη διαδικασία χρηματοδότησης. Ως μέσο χρηματοδότησης αποφασίσαμε σαν ανεξάρτητη παραγωγή να κάνουμε μια καμπάνια crowdfunding. Το crowdfunding, να πούμε λίγα λόγια, δεν είναι και τόσο καθιερωμένο στην Κύπρο. Στο εξωτερικό είναι πολύ δημοφιλής για χρηματοδοτήσεις καλλιτεχνικών projects, για επαγγελματικούς σκοπούς, για startup εταιρείες. Ζητάτε υποστήριξη για να μπορέσετε να ολοκληρώσετε το έργο σας, έτσι. Ναι. Ο πρωταγωνιστής ήταν ο κύριος που βλέπαμε. Ποιος είναι? Ναι. Λοιπόν, για τον πρωταγωνιστή είναι. Τρέχει. Ναι, αυτός. Πού τρέχει? Πού τρέχει? Είναι ένας βετεράνος μαραθωνοδρόμος καταρχάς. Να μιλήσω λίγο για τον τίτλο. Όπως είναι γνωστό, ένας μαραθώνιος αγώνας είναι 42 χιλιόμετρα και 195 μέτρα. Και αυτά τα 195 μέτρα τελευταία, η τελική ευθεία, είναι και τα πιο δύσκολα για κάποιον αθλητή. Και όταν καταφέρει προφανώς να τα κατορθώσει, να τα τελειώσει, νιώθει χαρά, ευχαρίστηση, περηφάνεια, ικανοποίηση. Στη δική μας ιστορία, αυτή η απόσταση έρχεται σε αντίθεση με την απόσταση που καλείται ο πρωταγωνιστής να διανύσει για να επιστρέψει πίσω στον τόπο από όπου ξεριζώθηκε. Μάλιστα. Οπότε μέσα από το δικό του ταξίδι. Επιστροφή στις ρίζες του τα τελευταία 195 μέτρα και επιλέγετε έναν άνθρωπο που είναι μεγάλης ηλικίας, αλλά έχει δύναμη μέσα του, Ναι. Επίσης, και τίμησες. Ναι. Μάλιστα. Κατάλαβα το αφήγημα. Ναι. Από πού είναι ο κύριος αυτός? Ο κύριος θα πάει πίσω στο σπίτι του, εννοείται είναι πρόσφυγας. Μπορούμε να το πούμε. Ο κύριος είναι ο κύριος Γιαννάκης Τσαουσής. Κατάγεται από την Πιτσιλιά. Και πριν από τον πόλεμο ήταν μόνιμος κάτοικος Αμμοχώστου. Θέλει τα 195 μέτρα για να φτάσει στην Αμμόχωστο, λέτε. Ναι. Ίσως συγκινητικό. Πήγαμε εκεί που είναι το δόφραγμα της Ελληνίας. Από εκεί ξεκίνησε η ιδέα για την πράσινη γραμμή. Λοιπόν, για να ολοκληρώσετε το έργο σας χρειάζεστε υποστήριξη. Ναι, ακριβώς. Χρήματα. Τι budget έχετε, τι προϋπολογισμό? Ζητούμε 8.000 ευρώ. 8.000 ευρώ. 8.000 ευρώ. Από ποιους προσβλέπετε να πάρετε υποστήριξη για να κάνετε το έργο σας?
από όλους, ελπίζουμε, από Κύπριους και από Ιταλούς. Να πούμε ότι μπορεί να συνεισφέρει οποιοσδήποτε με πολύ μικρά χρηματικά ποσά και σε αντάλλαγμα έχει κάποια δωράκια, πώς να το πούμε διαφορετικά. Ανταλλάγματα. Ναι, ανταλλάγματα το λέμε. Τα ποσά ξεκινάνε από 5 ευρώ μέχρι όσα μπορεί ο καθένας. Ναι. Και πώς μπορούν να προσφέρουν αυτή τη χορηγία τους σε εσάς για να ολοκληρώσετε αυτό το ωραίο έργο? Λοιπόν, εμείς ξεκινήσαμε την καμπάνια crowdfunding στις 3 του Απρίλη. Είναι ανοιχτή μέχρι τις 3 Ιουνίου. Το crowdfunding πλατφόρμα ονομάζεται ulule.com. Οποιοςδήποτε μπορεί να μπει μέσα να δει όλη την περιγραφή του project. Στο διαδικτυό. Στο διαδικτυό, ulule.com. Και πώς να κάνετε, πέστε το πώς είναι. ulule.com. Ulule. Κάντε το λίγο. Spelling. Ulule. ulule.com. Ναι, είναι μια ευρωπαϊκή πλατφόρμα crowdfunding. Οποιοςδήποτε μπορεί να συνεισφέρει το μικρό ποσό και να πάρει αντάλλαγμα το δωράκι του. Ένα δωράκι, ναι, συμβολικά. Και πόσο καλύψατε τόσες μέρες που είσαστε? Στις 10 μέρες καλύψαμε σχεδόν το 30%. Μπράβο. Από Κύπριους και από Ιταλούς. Επίσης, να πω κάτι άλλο. Ναι. Το όμορφο του crowdfunding είναι ότι όλοι μπορούν να συνεισφέρουν στην δημιουργία ενός project και αυτό είναι το διαφορετικό με τα παραδοσιακά μέσα χρηματοδότησης. Δηλαδή, ο καθένας γίνεται μέρος του project. Το project δεν είναι πλέον μόνο του δημιουργού, αλλά όλου του κοινού. Αυτό είναι το ωραίο του crowdfunding. Τα γυρίσματα σε τι στάδιο βρίσκονται, δεν έχουν ολοκληρωθεί. Δεν έχουν ολοκληρωθεί. Ελπίζουμε με το ποσό που θα μαζέψουμε να ξεκινήσουμε τα γυρίσματα τον Οκτώβριο του 2016. Και πώς είστε σε όλη αυτή την προσπάθεια, πόσα άτομα? Είμαστε γύρω στα 10 άτομα, είναι μεγάλη η κύρια ομάδα. Κύρια ομάδα, είναι συντελεστές. Καλή επιτυχία, παιδιά. Καλή συνεργασία και να έχετε κέφι και δημιουργία, γιατί είστε για μας συνάδελφοι. Έτσι, να κάνετε ένα ωραίο. Είστε πιο καλλιτέχνες εσείς όμως. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε. Κάτι θέλετε να κάτι τελευταίο, ότι μπορεί το κοινό να μας βρει και στα social media. Είναι το 195 meters στο Facebook, στο Twitter, είμαστε στο YouTube, στο Vimeo. 195 meters. Ναι. Πολύ σπουδαία. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να έχετε στήριξη από τον κόσμο. Και πάντα τέτοια.